Να ασκεί την τέχνη της διαπραγμάτευσης, όπως είπε, και εξέφρασε την πεποίθησή του ότι η Ελλάδα με σχέδιο, πίστη και υπομονή μπορεί να τα καταφέρει. Ο κύριος Σαμαράς συναντήθηκε με τον Δήμαρχο Χανίων Μανώλη Σκουλάκη, ενώ σε σύσκεψη που είχε με φορείς του νησιού επεσήμανε το ρόλο των τοπικών κοινωνιών στην προσπάθεια για ανόρθωση της οικονομίας. Ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας, Αντώνης Σαμαράς, αποτείει φόρο τιμή στον ηγέτη των Φιλελευθέρων Ελευθέριο Βενιζέλο και σε δευτερότοκο γιο του Σοφοκλή στους τάφους του στην περιοχή Φρούδια των Χανίων. Στην επίκαιρη ικανότητα του Βενιζέλου να διαπραγματεύεται, αναφέρθηκε στη δήλωσή του ο κύριος Σαμαράς. Κατάφερε κάτω από πολύ αντίξωες συνθήκες να διδάξει για ολόκληρο τον κόσμο την τέχνη της διαπραγμάτευσης. Πιστεύω ότι σε αυτές τις δύσκολες ώρες που περνάμε σήμερα, από εδώ, από την Κρήτη των μεγάλων και ηρωικών αγώνων, πρέπει να στείλουμε το μήνυμα κι εμείς ότι και κάτω από τις σημερινές δύσκολες συνθήκες, εφόσον υπάρχει σχέδιο, εφόσον υπάρχει πίστη και εφόσον υπάρχει επιμονή, και εμείς θα τα καταφέρουμε. Στο εκκλησάκι του Προφητηλία, ο Παπαμανόλης ευχήθηκε με μία ρακή στον πρόεδρο της Νέας Δημοκρατίας. Υγεία. Υγεία, πρόεδρε. Υγεία. Υγεία. Γεια σας. Γεια σας. Όλα καλά. Όλα καλά. Καλώς ήρθες και εδώ θα ξανάρθεις και πρωθυπουργός. Συγκινημένος ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας στο σπίτι του Ελευθέριου Βενιζέλου είδε από κοντά το αυτοκίνητο στο οποίο επέβαινε με τη σύζυγό του όταν έγινε η απόπειρα δολοφονίας εναντίον του στις 6 Ιουνίου του 1933, λίγο μετά την αναχώρησή του από το σπίτι της Πινελόπης Δέλτα. Η Έλενα, η Δέλτα, ο Δέλτας. Είχαν φοβερή ομοιότητα. Ναι. Όσο μεγαλώνει η γνώση για τον Βενιζέλο, τόσο αυξάνεται και ο θαυμασμός, έγραψε ο Αντώνης Σαμαράς στο βιβλίο των επισκεπτών για τον μεγάλο Έλληνα πολιτικό. Τα προβλήματα στην εφαρμογή του Καλλικράτη συζητήθηκαν στη συνάντηση που είχε με τον Δήμαρχο Χανίων Μανώλη Σκουλάκη. Ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας συναντήθηκε και με φορείς του νομού. Τον κύριο Σαμαρά συνοδεύουν στην περιοδεία του αντιπρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας Δημήτρης Αβραμόπουλος και ο εκπρόσωπος του κόμματος Γιάννης Μιχελάκης. Τις διαπραγματεύσεις για τις αποκατοικοποιήσεις σχολίασε το γραφείο τύπου του ΚΚΕ, όπως επισημαίνει, τα σκληρά παζάρια μεταξύ κυβέρνησης και Ευρωπαϊκής Ένωσης δεν αφορούν τα νέα επαχθή μέτρα σε βάρος του λαού και της δημόσιας περιουσίας, στα οποία ήδη έχουν συμφωνήσει, αλλά το τι και πόσο θα πάρουν τα μονοπόλια και πώς θα μοιραστούν οι ζημιές από την κρίση τους.